Φαντάσου να σου έρχεται ο λογαριασμός του ρεύματος και αντί να γράφει τι κατανάλωσες, να σε χρεώνουν με βάση το πόσο τετραγωνικά είναι το σπίτι σου. Να λες, μα έλειπα ταξίδι. Ο μετρητής έγραψε 0 και να σου απαντούν, δεν μας νοιάζει ο μετρητής. Υποθέτουμε ότι έκαψες τόσα. Παράλογο. Και όμως, αυτό ακριβώς ζουν χιλιάδες ελεύθεροι επαγγελματίες στην Ελλάδα. Με την τεκμαρτή φορολόγηση. Δεν είναι μεταρρύθμιση να λες έναν άνθρωπο που δουλεύει μέρα νύχτα να κρατήσει το μαγαζί του ανοιχτό. Ξέρω εγώ τι έβγαλες. Άσε τι λένε τα βιβλία σου. Το κράτος αγνοεί τον μετρητή των επιχειρήσεων. Αγνοεί τα πραγματικά έσοδα και φορολογεί εισόδημα φάντασμα. Στο επαγγελματικό επιμελητήριο Θεσσαλονίκης δεν μασάμε τα λόγια μας. Ζητάμε το αυτονόητο. Απόσυρση τώρα. Θέλουμε ένα σύστημα σύγχρονο που θα χρησιμοποιεί την τεχνολογία για να βρίσκει την πραγματική φοροδιαφυγή. Ένα σύστημα που θα επιβραβεύει τον συνεπή, όχι που θα τον ισοπεδώνει οριζόντια. Οι επαγγελματίες δεν ζητάμε ειδική μεταχείριση. Ζητάμε δικαιοσύνη. Και να θυμάστε κάτι. Η δικαιοσύνη δεν μπορεί να είναι τεκμαρτή.